προσπάθειες στο ύψος, 1,65. Ο Πύχης έχει περάσει η Μπαλούμη. Εδώ η κατάταξη και η Χαραλάμπους. Όσοι έχουν περάσει το 1,60 είναι ακόμα στον αγώνα, το έχει αφήσει η Χαραλάμπους, σύμφωνα εδώ με το πίνακα που έχουμε, η Κεχαγιόγλου, ναι, να παίρνει την πρώτη θέση. Στο 1,65 είμαστε στο ύψος. Μόνο ένα επιτυχημένο άλμα μέχρι τώρα από την Μπαλούμη. Η Αβράπου που έκανε και μήκος νωρίτερα είναι αθλήτρια των συνθέτων. Σε όσους δεν ήταν επίδοση έχουν κάνει 3 άκυρες. Στο ύψος είδαμε την Μπαλούμη του Παμιλιακού. Σε αποτυχημένη προσπάθεια, και αυτή είναι η Κύπρια, η Χαραλάμπους, η οποία περνάει το 1,70. Βλέπουμε κατά τη διάρκεια. Ωραία, Ανδρέα, σε ευχαριστούμε πολύ, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ εγώ πολύ. Και ευχόμαστε να πετύχεις όλους τους στόχους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μια χαρά. Στο ύψος συνεχίζει μόνο η Χαραλάμπους, 1,74 το έχει περάσει και τώρα είναι στο 1,78. Μπαλούμη 1,65 ήταν δεύτερη και αποτυχάνει και στη δεύτερη η Κύπρια αθλήτρια. Χαραλάμπους, 26 ετών, έχει περάσει νωρίτερα το 1,74, 1,70. Το 1,74. Είχε κάποιο πρόβλημα με τις κάρτες πριν από λίγο. Τρίτη προσπάθεια στο 1,78. Θα περάσει. Πολύ ωραίο άλμα. Θα συνεχίσει λοιπόν πιο ψηλά. Να δούμε αν θα πάει στο 1,81 ή ψηλότερα. Έχει μείνει μόνη της στον αγώνα από το 1,65. Και πάμε στην τρίτη σειρά σε λίγο, στα 200, αφού δούμε το άλμα, πολύ ωραίο αυτό άλμα της Χαραλάμπους, το 1,78. 23,06 ο επίσημος χρόνος για τον Μπάρλο που είδατε λίγο πριν. Να δούμε τη Χαραλάμπου, σαν 85. Θα περάσει και αυτό το ύψος με αρκετή δόση έφνοια στις τύχης, να το πούμε έτσι. Βρήκε το πύχη, αλλά αυτός έμεινε. Μπράβο λοιπόν στην Κύπρια αθλήτρια. Είναι μόνη της εδώ και πολλή ώρα στον αγώνα, αλλά καταφέρνει και βγάζει